Τραβάει. Ναι, ναι. Αυτό να το τραβήσεις ή και το άλλο της ηλικίας του νοσοκομείου. Λογικά θα πρέπει να έρθει και ένα απέναντι. Να έρθει τώρα το απέναντι και θα αλλάξει. Αυτό φεύγει τώρα σε άλλο λεπτό, κύριε Τουλή. Το βλέπεις. Να το όλα τα μάτια. Εμείς τι θα πάμε τώρα. Το νοσοκομείο. Φεύγει αυτό και φεύγει κι άλλο ένα μετά. Ναι, ακριβώς. Το νούμερό μας να έχουμε ποιος κέρδισε. Προσοχή παρακαλώ, παρακαλείστε να αναμένετε την αποβίβαση των επιβατών από τον σεισμό πριν επιβαστείτε σε αυτόν. Ευχαριστώ. May I have your attention, please? You are kindly requested to stand back and allow passengers to leave the train before getting to board. Thank you. Ή τρία. Λες να έχει κι άλλο τρένο ενδιάμεσα στα αυτά δύο τώρα. Άρα 15 λεπτά είναι δηλαδή το τρένο σήμερα. Γιατί τα Σαββατοκυριακά έχει τόσο σπάνια τρένο. Δεν είναι εύκολο.